Καλησπέρα από εμάς, είμαι εδώ με τη γιαγιά μου. Πώς σε λένε? Ελένη. Και εγώ είμαι η Ελένη. Και σήμερα θα μιλήσουμε για τις διατροφικές συνήθειες που είχε η γιαγιά μου όταν ήταν παιδί. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε αρχικά με το που ζούσες όταν ήσουν παιδί. Ζούσα σε μια περιοχή στο Βόλο, σε μια περιοχή που λεγόταν Παλαιά. Και τι συνηθίζετε να τρώτε το πρωί και το μεσημέρι? Συνήθως το πρωί πίναμε το γάλα και τρώγαμε ένα κουλούρι με λίγο τυρί. Και το μεσημέρι? Το μεσημέρι ήταν όσπρια συνήθως. Όλη την εβδομάδα ήταν όσπρια και ζυμαρικό ή και λίγο κανένα κεφτεδάκι και τέτοια. Πολύ ωραία. Ωραία, τώρα θέλω να μου πεις αν τρώγατε όλοι μαζί το μεσημέρι και πώς τρώγατε. Τρώγαμε όλοι μαζί το μεσημέρι, σχολούσε ο πατέρας μου από τη δουλειά, έρχονταν τα αδέρφια μου από το σχολείο, συγκεντρωνόμασταν όλοι και τρώγαμε γύρω από το... Κάθομαστε στο τραπέζι και τρώγαμε κανονικά όλη η οικογένεια. Και συνήθως ποιος μαγείρευε? Η μητέρα μου μαγείρευε πάντα. Μάλιστα. Θέλω να μου πεις τώρα πώς μαγειρεύατε τότε. Κάναμε και μαγειρευτά, αλλά κάναμε και στο φούρνο, τα οποία τα πηγαίναμε, το ετοίμαζε η μαμά το φαγητό και το πηγαίναμε στο φούρνο, κοτόπουλο με πατάτες και διάφορα άλλα. Φούρνο τότε? Δεν είχαμε, όχι, δεν είχαμε τότε. Πήγαιναμε πολλά φαγητά στο φούρνο. Υπήρχε κάποιο φαγητό που συνηθίζετε να τρώτε κάθε μέρα, θυμάσαι κάποιο? Πολλά φαγητά κάθε μέρα, και φασολάδα και φακές και άλλα πολλά. Υπήρχε κάποιο συγκεκριμένο φαγητό που τρώγατε σε ειδικές περιστάσεις? Ναι, πάντα έπαιρνε κρέας η μητέρα μου όταν έχουμε μια γιορτή, ξέρω εγώ και αυτά. Συνήθως τρώγαμε την Κυριακή κρέας πιο πολύ. Αλλά κάναμε κρέας και τηγανιτά, κάναμε διάφορα. Πολύ ωραία. Στις γιορτές τι τρώγατε? Στις γιορτές πάντα είχαμε κρέας και διάφορα άλλα μεζεδάκια που έφτιαχνε η μαμά μου, και συνήθως είχαμε πάντα πίτα, σπανακόπιτα και τυρόπιτα. Πολύ ωραία. Και τις πρώτες ύλες για το φαγητό σας από πού τις παίρνετε? Τις παίρναμε από το μανάβι και από το κρεοπωλείο. Και αυτό το φαγητό μετά πού το συντηρούσατε? Στο ψυγείο, το οποίο ψυγείο τότε ήταν με πάγο. Δεν ήταν ηλεκτρικό ψυγείο όπως είναι τώρα. Το αγαπημένο σου φαγητό σαν παιδί ποιο ήταν? Το αγαπημένο φαγητό ήταν, το έφτιαχνε πάρα πολύ ωραίο η μαμά μου, το παστίτσιο, μου άρεσε πολύ. Ναι, είναι πολύ ωραίο φαγητό το παστίτσιο. Υπήρχαν γενικότερα υπέρβαροι άνθρωποι εκείνη την εποχή? Όχι τόσο πολύ. Δεν βλέπαμε τόσο πολύ υπέρβαρους ανθρώπους τότε. Πιστεύεις τρώγατε καλύτερα στα δικά σου τα χρόνια ή τώρα τρώγαμε καλύτερα? Στα δικά μου χρόνια ήταν πιο υγιεινά αυτό που τρώγαμε και όχι ότι ήταν καλύτερα με την έννοια της αυθονίας. Υπήρχαν δύσκολα χρόνια τότε. Άρα τρώγανε οι άνθρωποι λίγο πιο περιορισμένα. Τώρα τρώμε πιο ανθυγιεινά. Τώρα είναι πιο ανθυγιεινά τα φαγητά, είναι άλλος τρόπος ζωής τώρα. Κατάλαβα. Και τελευταίο, υπάρχει κάποια συμβουλή που θέλεις να δώσεις για τη διατροφή μας σήμερα? Ναι, βεβαίως. Θα ήθελα όλοι μας να τρώμε υγιεινά, να τρώμε μαγειρευτό φαγητό στο σπίτι και όχι έτοιμο φαγητό, γιατί δεν είναι καλό. Δεν είναι καλό για την υγεία. Έχεις απόλυτο δίκιο. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που περάσαμε χρόνο μαζί και μιλήσαμε. Είσαι καλύτερη γιαγιά, το ξέρεις. Ευχαριστώ, αγάπη μου. Και εγώ. Σε ευχαριστώ πολύ.
σας, είμαι η Σταυρούλα και φέραμε σήμερα εδώ τη γιαγιά μου. Πες πώς σε λένε. Γεια σας, είμαι η Σταυρούλα. Είμαι η γιαγιά της Σταυρούλας και του Παναγιώτη που λείπει αυτή τη στιγμή. Και σήμερα θα μιλήσουμε για τις διατροφικές συνήθειες που είχε εκείνη όταν ήταν παιδί και πώς τρεφόντουσαν. Θα σου κάνω μερικές ερωτήσεις. Αρχικά που ζούσες όταν ήσουν νέα? Ζούσα εδώ στο Βόλο. Είμαι γέννημα τρέμα του Βόλου. Είμαι παιδί της πόλης. Και τι τρώγατε για πρωινό, μεσημεριανό μέσα στη μέρα? Πρωινό, άλλο από ένα γάλα. Και αυτό τότε είχαμε τις κονσέρβες. Το γάλα, το βλάχα, το ζαχαρούχο. Και με καμιά φέτα, αν είχαμε, βούτυρο με βιτάμ με ζάχαρη. Αυτά για το πρωινό. Αυτά και για το δεκατιανό που πέραμε στο σχολείο για κολατσιό. Και για το αυτό μεσημέρι? Είχαμε. Μεσημέρι μαγείρευε η μαμά και τρώγαμε στο σπίτι όλοι μαζί. Πότε λαχανικά, πότε όσπρια, το κρέας ήταν λιγοστό, τραχανά. Τρώγατε... Το ψωμάκι μας το ζύμωνε, τρώγαμε ψωμί ζυμωτό, ζύμωνε η μαμά. Μαζευόσταν και τρώγατε όλοι μαζί? Τρώγαμε όλοι μαζί, 4 άτομα οικογένεια. Και ποιος μαγείρευε συνήθως στο σπίτι? Η μητέρα μου. Και μαγειρεύατε, ας πούμε, τώρα έχουμε τους φούρνους. Τότε πώς μαγειρεύατε? Τότε μαγειρεύαμε, πρώτα είχε καζιέρα η μαμά μου. Δεν ξέρω, εσείς οι μικροί δεν την ξέρετε την καζιέρα. Ήταν ένα σκεύος που έβαζε πετρέλαιο μέσα και το έβαζε φωτιά και μαγείρευε. Μετά πήραμε πετρογκάζ και μαγειρεύαμε στο πετρογκάζ. Και για φούρνο είχαμε σόμπα με ξύλα. Την άναβε η μαμά μου τη σόμπα με τα ξύλα. Εκεί ήταν και φούρνος και μάτια που μαγείρευε. Και τα ψήνε μέσα στο ξυλόφουρνο που γινόταν πολύ νόστιμα τα φαγητά στο ξυλόφουρνο. Ας πούμε ήταν τα πιο συνηθισμένα στο... Τα πιο συνηθισμένα συνήθως όσπριο, λαχανικό, κανένα τραχανά και αριάκι που λίγο κρεατάκι. Άρα το κρέας ήταν σε ειδικές περιστάσεις που το τρώγατε? Ναι, καμιά Κυριακή και περισσότερο μαγείρευε και φτέδες η μαμά μου, θυμάμαι, που έκανε μία σάλτσα με αλεύρι, καβούρι. Βλέπουμε ότι έχει αρχίσει να αυξάνεται η παχυσαρκία και όλο και περισσότεροι άνθρωποι έχουν δεν τρέφονται τόσο σωστά όσο θα έπρεπε. Τότε πιστεύεις στα δικά σου τα χρόνια υπήρχε τόσο πολύ παχυσαρκία όσο υπάρχει τώρα? Όχι. Ή τρέφονταν πιο σωστά, είχαν καλύτερες πρώτες ύλες τα παιδιά? Εγώ θυμάμαι τότε που πήγαινα στο σχολείο, παχιά παιδιά πολύ λίγα, δεν υπήρχαν παχύσαρκα. Γιατί δεν είχαν το εξωτερικό το φαγητό που έχετε εσείς σήμερα. Και όλες αυτές τις βλακίες. Τις τυρόπιτες, τα χάμπουργκερ, τα σουβλάκια. Εμείς ό,τι μας δίναν στο σπίτι τρώγαμε. Ακόμα και το κολατσιό που πέραμε για το σχολείο μας το δίνανε από το σπίτι. Δεν ξέραμε να πάρουμε ένα σουβλάκι ή κάτι της από το κηλικείο, που υπήρχαν και τότε κηλικεία στο σχολείο. Αλλά δεν αγοράζαμε γιατί δεν υπήρχαν και χρήματα για να παίρνουμε χαρτζηλίκια. Εμείς χαρτζηλίκια δεν ξέραμε. Δεν ξέραμε. Μονάχα μας δίνανε από το σπίτι. Ό,τι τρώγατε από το σπίτι. Ό,τι τρώγαμε. Και δεν ήμασταν παχιά παιδιά, ούτε και οι γονείς μας, ούτε και εμείς. Αλλά και οι συμμαθητές μου δεν ήταν παχιά παιδιά. Αλλά ζούσαμε τότε, μπορεί να ήμασταν φτωχικά, να ζούσαμε φτωχικά, αλλά ήμασταν ξένιαστοι. Ζήσαμε σαν παιδιά. Τρέχαμε στις σαλάνες, παίζαμε μέχρι αργά τη νύχτα, δεν είχαμε το φόβο που έχουν οι δικοί σας οι γονείς σήμερα. Ήταν πιο ωραίες. Ήταν πιο ξένιαστα. Έζησα παιδικά χρόνια. Αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ, να είστε καλά. Το όνομά μου είναι Αντώνης και από εδώ είναι η γιαγιά μου. Ποιο είναι το όνομά σου? Πινελόπη. Και θα μιλήσουμε για τις διατροφές που είχαν η γενιά της γιαγιάς μου εκείνη την εποχή και τι τρώγαν ακριβώς. Πού ζούσες λοιπόν όταν ήσουν παιδί? Στη Νέα Ιωνία, όπου μένω και τώρα. Και για πρωινό τι περιλάμβανε το φαγητό σας? Όταν τρώγαμε πρωινό, πότε κανένα τσάι, πότε κανένα γάλα, αλλά περισσότερες φορές από ό,τι θυμάμαι τρώγαμε στο σχολείο. Τότε δίνανε συσίτια στο σχολείο, βούτυρο, τυρί κίτρινο, γάλα, αυτό θυμάμαι. Άρα δεν παίρνατε κάτι? Δεν παίρναμε ξεχωριστά, απλώς όταν είχαμε στο σπίτι τυράκι, ψωμάκι, Μάλιστα. κακάο, κάτι τέτοιο. Μάλιστα.
Το μεσημέρι τι τρώγατε? Βασικά η διατροφή μας ήταν στα όσπρια, ζυμαρικά, ήταν τα αγαπημένα μας τα μακαρόνια, πότε κανένα ψαράκι έτυχε ο μπαμπάς, πήγαινε στη θάλασσα, τρώγαμε κανένα ψάρι. Άρα ο μπαμπάς σου δούλευε ψαράς, ήτανε? Ναι, ασχολούταν με το ψάρα. Μάλιστα. Και τρώγατε όλοι μαζί? Όταν ήρθαν στο σπίτι οι γονείς, γιατί και η μαμά δούλευε, ζούσαμε και με τη γιαγιά μας. Η γιαγιά μας μαγείρευε και τρώγαμε. Όταν ήταν η μαμά, πότε στορεπότες, πότε Σαββατοκύριακο που καθότανε, μας μαγείρευε η μαμά. Ενδιαφέρον. Και ποιο ήταν ένα φαγητό έτσι που σου έκανε εντύπωση και μέχρι σήμερα σου αρέσει να το τρως? Τα κεφτεδάκια. Τα κεφτεδάκια. Μακαρονάδες. Τρώγαμε πολύ ρύζι με γιαούρτι. Μάλιστα. Θυμάσαι μήπως τι τρώγατε σε κάποια γιορτή, σε κάποια ειδική περίσταση? Όταν είχαμε, τρώγαμε κρέας. Όταν δεν είχαμε, περνούσαμε με κάτι πιο πρόχειρο. Όπως? Ποτέ δεν πεινάσαμε, αλλά δεν τρώγαμε και όπως δεν ήμασταν από τους επίλεκτους στα φαγητά, τρώγαμε οτιδήποτε βρίσκαμε. Μάλιστα. Και με ποιον τρόπο συντηρούσατε τα τρόφιμα που δεν καταναλώνονταν μέσα στη μέρα? Τότε υπήρχε ο παγωτατζής που παίρναμε πάγο με τις κολόνες και βάζαμε στα ψυγεία. Μετά το 65 συνήθως μπήκαν, μετά το 60-65 μπήκαν τα ψυγεία, τα ηλεκτρικά στα σπίτια. Εγώ πρόλαβα την λεγόμενη παγωνιέρα. Μάλιστα. Και τις πρώτες ύλες που παίρνατε για το φαγητό, πού τις βρίσκατε ακριβώς? Πηγαίναμε στο μπακάλι της γειτονιάς. Έτσι λέγαμε τα σημερινά σούπερ μάρκετ. Τα λέγαμε ο μπακάλις της γειτονιάς. Μάλιστα. Και ως τα λαχανικά περνούσαν με τις σούστες αυτοί που πουλούσαν τα λαχανικά. Παίρναμε τις ντομάτες μας, τα φρούτα μας και οτιδήποτε είχαμε την ανάγκη. Ενδιαφέρον. Θυμάσαι τώρα μήπως υπήρχαν κάποιοι υπέρβαροι άνθρωποι στην εποχή σου? Τότε δεν δίναμε, γιατί λέγαμε ότι αυτοί που είναι παχοί, υπέρβαροι, χοντροί, όχι υπέρβαροι να πούμε, λέγαμε ότι είναι οι τυχεροί που τρώνε καλά. Εμείς ήμασταν οι αδύνατες, άρα δεν τρώγαμε καλά. Δεν νομίζω όμως να υπήρχαν τόσο υπέρβαροι όπως σήμερα. Άρα δεν υπήρχαν υπέρβαροι και γι' αυτό όχι, απλώς υπήρχε ο χοντρός με τον αδύνατον. Και γι' αυτό δημιουργήθηκε αυτή η παρομοίωση. Ακριβώς. Και πιστεύεις ότι τώρα τρώμε πιο υγιεινά ή στην εποχή σου ήταν πιο υγιεινά τα φαγητά σας? Πιο υγιεινά ήταν στην εποχή μας. Τώρα τρώμε τα πάντα. Έχουμε την ευκαιρία να τρώμε τα πάντα, αλλά δεν είναι τόσο υγιεινά, τόσο καθαρά όσο τότε. Μάλιστα. Θα ήθελες κάποια συμβουλή να δώσεις για αυτούς που θα δουν το βίντεο? Θα ήθελα να τους πω ότι καλά να προσέχουν τη διατροφή τους, αν πρόκειται για διατροφικό το θέμα, να προσέχουν τη διατροφή τους, όχι πολύ στα έτοιμα φαγητά, στα fast food και στα τέτοια, να προτιμούν τα όσπρια και τα λαχανικά και φρούτα. Άρα μακριά από τα πρόχειρα φαγητά, τα φαγητά απ' έξω, και να προτιμήσετε τα όσπρια και τα λαχανικά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχαριστώ και τη γιαγιά μου που με βοήθησε σε αυτή την εργασία. Να είστε καλά και ό,τι πετύχετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγόρι μου.